1, 2, 3, Σούμελα! 25ο Ποντιακό Παραδοσιακό Πανηγύρι του Ποντιακού Συλλόγου Κατερίνης Παναγία Σουμελά την Παρασκευή 18 και το Σάββατο 19 Αυγούστου στην πολιτιστική στέγη του Συλλόγου στις εργατικές κατοικίες Μιλαβλάκου. 2 βραδιές πλούσιες με παραδοσιακή ποντιακή μουσική και πρωταγωνιστές καταξιωμένους πόντιους καλλιτέχνες. 25ο Ποντιακό Παραδοσιακό Πανηγύρι από την Παναγία Σουμελά Κατερίνης την Παρασκευή 18 και το Σάββατο 19 Αυγούστου. Αυθεντική ποντιακή μουσική, χορός, διασκέδαση με τη συμμετοχή χορευτικών σχημάτων και παράλληλα εικαστικά δρόμενα. 25ο Ποντιακό Παραδοσιακό Πανηγύρι του Ποντιακού Συλλόγου Κατερίνης Παναγία Σουμελά την Παρασκευή 18 και το Σάββατο 19 Αυγούστου. Σας περιμένουμε!